Φίλες και φίλοι, γεια σας, καλώς ήλθατε στο κανάλι μας. Σήμερα θα παρακολουθήσουμε μαζί τα υλικά και τη διαδικασία για να φτιάξουμε αυτή εδώ την υπέροχη καλοκαιρινή βερικοκόπιτα. Πάμε λοιπόν να παρακολουθήσουμε μαζί τα υλικά και τη διαδικασία για την εκτέλεση της συνταγής μας. Ξεκινάμε την προεργασία με ένα ταψάκι ή φόρμα 24 εκατοστών. Εμείς θα χρησιμοποιήσουμε μια φόρμα με αποσπόμενο πάτο, όπου έχουμε στρώσει χαρτί ψησίματος στον πάτο και 80 περίπου γραμμάρια μαλακωμένο βούτυρο, με το οποίο θα λείψουμε πάρα πολύ καλά τα τυχώματα και τον πάτο, προκειμένου το λαδόχαρτο, τη λαδόκολλα που έχουμε στρώσει στον πάτο της φόρμας μας. Συνεχίζοντας, θα βάλουμε στον πάτο περίπου στα 50 με 80 γραμμάρια ζάχαρη, κατά προτίμηση μαύρη ή καστανή. Αν δεν έχετε, μπορείτε να χρησιμοποιήσετε την λευκή κρυσταλλική ζάχαρη που χρησιμοποιούμε καθημερινά στα σπίτια μας. Αν δεν θέλετε να ζυγίσετε, είναι περίπου 2 γεμάτες κουταλιές της σούπας ή 3 κοφτές. Εδώ έχουμε λίγα βερίκοκα, τα οποία έχουμε πλύνει, έχουμε κόψει στα 2 και έχουμε αφαιρέσει το πυρήνα, το κουκούτσι. Θα χρειαστείτε περίπου στα 10 με 14 βερίκοκα. Και όπως είναι έτσι μισά, θα τα στρώσετε στον πάτο του ταψιού σας. Αν θέλετε, μπορείτε να τα κόψετε φυσικά και σε φετούλες. Από πάνω θα πασπαλίσουμε 1 με 1,5 κουταλιά της σούπας καστανή ζάχαρη και πάλι. Και προαιρετικά μπορείτε να βάλετε 1 πρέζα κανέλα, μία πρέζα μοσχοκάριδο και 1 πρέζα γαρίφαλο τριμμένο. Αν θέλετε, είναι προαιρετικά. Αλλιώς θα κρατήσετε μόνο την γεύση από τα βερίκοκα που είναι πάρα πολύ νόστιμα. Η φόρμα είναι έτοιμη για να υποδεχθεί την βάση του μείγματος, την οποία θα παρασκευάσουμε αμέσως τώρα. Μέσα σε ένα μπολ ανάδευσης θα τοποθετήσουμε 125 γραμμάρια μαλακωμένο βούτυρο, 210 γραμμάρια ζάχαρη και με ένα μιξεράκι χειρός θα χτυπήσουμε πάρα πολύ καλά το βούτυρο με τη ζάχαρη μέχρι να αφρατέψει και να ασπρίσει. Αν έχετε κουζινομηχανή, εννοείται ότι θα κάνετε την παρασκευή στην κουζινομηχανή πολύ πιο γρήγορα και πολύ πιο απλά και εύκολα. Αν δεν έχετε ούτε μιξεράκι χειρός, μπορείτε να κάνετε τη διαδικασία ανακατεύοντας με το χέρι ή με έναν αυγοδάρτη. Θα προσθέσουμε στο μείγμα 2 μεγάλα αυγά και θα χτυπήσουμε με το μιξεράκι πάρα πολύ καλά. Συνεχίζοντας, προσθέτουμε 150 γραμμάρια γιαούρτι. Πάντα προτιμώ στην πύληνη συσκευασία το αυθεντικό γιαούρτι με προβιωτικά. 2 καψάκια άρωμα βανίλιας, 10 γραμμάρια baking powder και 1 φακελάκι σκόνη για ρόφημα σαλέπι.
Είναι προαιρετικό υλικό, αλλά θα δώσει μια επιπλέον γεύση και μια εξαιρετικά μαστιχωτή και αφράτη υφή στο κέικ. Το σαλέπι μπορείτε να το βρείτε σε όλα τα σούπερ μάρκετ. Συνεχίζουμε το ανακάτεμα. Και βλέπετε αμέσως πως άλλαξε η υφή από το σαλέπι. Μισό σφινοπότηρο κονιάκ. Και σταδιακά θα ενσωματώσουμε 250 γραμμάρια κοσκινισμένο αλεύρι για όλες τις χρήσεις καλής ποιότητος. Ένα λάξ με 100 γραμμάρια φυσικό χυμό πορτοκαλιού. Αφού χτυπήσουμε καλά το μείγμα μας, με μία μαρίζ ή πολύ απλά με ένα κουτάλι θα καθαρίσουμε τα τυχώματα. Είναι τα σημεία εκείνα, τα τυφλά σημεία που το μιξεράκι χειρός δεν μπορεί να πιάσει. Και θα συνεχίσουμε το χτύπημα για 1 με 2 περίπου λεπτά. Το μείγμα μας είναι έτοιμο. Αυτή εδώ είναι η υφή του. Το βλέπετε. Παχύρευστος, βραδύρευστος, χυλός. Θα πάρουμε λοιπόν τη φόρμα μέσα στην οποία έχουμε στρώσει τα βερίκοκα και θα αδειάσουμε από πάνω το μείγμα του κέικ. Η δόση που σας έδωσα είναι για ταψάκι ή φόρμα των 24 εκατοστών, όπως σας είπα. Θα απλώσουμε πάρα πολύ καλά το μείγμα ομοιόμορφα σε όλη την επιφάνεια της φόρμας. Θα ανακοινήσουμε λίγο τη φόρμα και είμαστε έτοιμοι για το φούρνο. Θα ψήσουμε σε προθερμασμένο φούρνο στους 180 βαθμούς Κελσίου, κλασικός φούρνος, αντίσταση πάνω κάτω, στην τελευταία σχάρα για περίπου 50 λεπτά με 1 ώρα. Θα ξέρουμε ότι η βερικοκόπιτά μας είναι έτοιμη όταν, βυθίζοντας ένα μαχαίρι ή μία οβοντογλυφίδα στο κέντρο του ταψιού, το μαχαίρι ή η οβοντογλυφίδα βγαίνουν καθαρά. Όταν το γλυκό μας είναι έτοιμο, θα δούμε τη συνέχεια και για το πώς θα το αναποδογυρίσουμε σε πιατέλα σερβιρίσματος και αν θέλουμε να το διακοσμήσουμε. Η βερικοκόπιτά μας είναι έτοιμη, ψημένη, την έχουμε αναποδογυρίσει πάνω σε μια πιατέλα σερβιρίσματος. Στο σημείο αυτό θα ήθελα να εφιστήσω την προσοχή σας στο εξής. Όταν βγάλετε το κέικ από το φούρνο θα το αφήσετε για 15 με 20 λεπτά και στη συνέχεια θα το ξεφορμάρετε ανάποδα σε πιατέλα. Αν το κάνετε απευθείας όπως το έκανα εγώ, ενδεχομένως το γλυκό να χάσει το σχήμα του, όπως συνέβη και σε μένα. Παρ' όλα αυτά, το γεγονός αυτό δεν μας στερεί τίποτα στη γεύση. Και πάμε λοιπόν να σερβίρουμε. Θα κόψω λοιπόν εδώ ένα ωραίο κομμάτι. Είναι ένα πραγματικά τέλειο γλυκό. Μπορούμε να το σερβίρουμε πασπαλίζοντας πολύ λίγη ζάχαρη άχνη.
βερικοκόπητά μας είναι έτοιμη. Πιστεύω ότι θα ενθουσιαστείτε αν δοκιμάσετε αυτή τη συνταγή και ευελπιστώ ότι θα μπει στο τετράδιο των συνταγών σας. Αυτή ήταν λοιπόν η σημερινή μας συνταγή. Ελπίζουμε να σας άρεσε. Θα θέλαμε επίσης να σας ευχαριστήσουμε που υποστηρίζετε το κανάλι με την εγγραφή σας, πατώντας το καμπανάκι για να λαμβάνετε τις ειδοποιήσεις, πατώντας hype, πατώντας like, κοινοποιώντας το σύνδεσμο του βίντεο στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης και βέβαια με τα σχόλια που μας γράφετε, με τις ερωτήσεις, απορίες και εντυπώσεις σας, όπου ακόμα και ένα απλό emoji, μια φατσούλα, βοηθά πάρα πολύ στην προώθηση του περιεχομένου του καναλιού από τον αλγόριθμο του YouTube. Σας ευχαριστούμε που μας παρακολουθήσατε. Καλή συνέχεια, να είστε όλοι καλά.